Εδώ να μαζευτούμε δημοσιογράφοι. Λοιπόν, συναντήθηκα με τον Πρωθυπουργό και είχαμε μια συζήτηση για το θέμα της αυριανής συνόδου κορυφής για το μεταναστευτικό. Συζητήσαμε και το θέμα που έχει προκύψει με τον κύριο Μουζάλα. Του εξήγησα ότι ανεξάρτητοι Έλληνες εμένουμε στις θέσεις μας. Ζητώ την παραίτηση του κυρίου Μουζάλα, ο οποίος μπορεί να προέβει, όπως ο ίδιος λέει, ζητώντας συγγνώμη, σε λεκτικό ατόπιμα, αλλά παρά αυτά το θέμα μένει πολύ σοβαρό, είναι για μας πάρα πολύ σοβαρό και επιμένουμε τουλάχιστον από ευθυξία να υποβάλει την παραίτησή του άμεσα. Όπως ξέρετε, ο κ. Μουζάλας βρίσκεται αυτή τη στιγμή στις Βρυξέλλες. Ο Πρωθυπουργός είπε ότι κατανοεί τις θέσεις τις οποίες του εκφράσαμε, όπως και την ιδιαίτερη ευαισθησία του ελληνικού λαού. Και βεβαίως η θέση της κυβέρνησης είναι ξεκάθαρη ότι ακολουθεί την απόφαση των αρχηγών των πολιτικών κομμάτων υπό τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Επιμένοντας βέβαια ότι ο κύριος Μουζάλας με κανέναν τρόπο δεν ήθελε να θέσει τέτοιο θέμα. Από εδώ και πέρα θα περιμένει ο Πρωθυπουργός τη λήξη της Συνόδου Υπουργών σε λίγη ώρα και την επιστροφή του κύριου Μουζάλα για να ληφθούν οι αποφάσεις. Ξεκαθαρίζω πάντως ότι ανεξάρτητοι Έλληνες επιμένουμε ότι ο κύριος Μουζάλας δεν έχει την εμπιστοσύνη της κοινοβουλευτικής ομάδας των ανεξάρτητων Ελλήνων σε αντίθεση με την κυβέρνηση. Οφείλει να παραιτηθεί άμεσα. Αν δεν υποβάλει την παραίτησή του, εσείς θα κάνετε. Οφείλει και για θέματα ευθυξίας. Είναι ξεκάθαρο ότι δεν έχει την εμπιστοσύνη μας ο συγκεκριμένος υπουργός. Θα ευκολυνήσει τις σχέσεις μας από την κυβέρνηση, αν δεν με παραιτηθεί. Οι σχέσεις μας με τον κύριο Τσίπρα είναι ξεκάθαρες. Όπως ξεκάθαρο είναι ότι η κυβέρνηση έχει την ψήφο εμπιστοσύνης, αλλά δεν έχει την ψήφο εμπιστοσύνης ο κύριος Μουζάλας. Μάλιστα. Ναι. Λοιπόν, ο Γιώργος Παντελάκης θα... Όχι. Ναι, δεν τον έχω.